Αλλά αυτό είναι ένα θέμα για το οποίο το ίδιο το Βατικανό έχει τις καλύτερες πληροφορίες, καθώς η Αγία Έδρα έχει στη διάθεσή της ένα δίκτυο αστρονομικών παρατηρητηρίων και διαθέτει τα δικά της διαστημικά προγράμματα. Το 1997, ο Ιησουήτης πατέρας Μελάτσι Μάρτιν, ένας ιδιαίτερα καλλιεργημένος και καλά δικτυωμένος Αμερικανός ιερέας, γνώστης του τρίτου μυστικού της Φάτιμα και με πρόσβαση στον Πάπα, εξήγησε σε κάποιες συνεντεύξεις ότι ο Κολούμπος θα προκαλούσε εκατομμύρια θανάτους. Όμως ο πατήρ Μάρτιν πέθανε ξαφνικά το 1999 και πολλοί πιστεύουν ότι ήθελαν να φημώσουν τον Ιησουήτη που μίλησε παραπάνω από ό,τι έπρεπε, αφού η εκατόμβη που κρύβεται στο τρίτο μυστικό της Φάτιμα θα μπορούσε να σχετίζεται με τον πλανήτη Χ. Λίγοι άνθρωποι γνωρίζουν ότι το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble έχει ένα μυστικό δίδυμο αδερφό, το Skyhole 12, αλλά αυτό είναι μόνο ένα από τα μυστικά μάτια με τα οποία το Βατικανό παρακολουθεί τον ουρανό. Ήδη από την εποχή του Πάπα Πιού του 12ου, η συμβμυστική υπηρεσία του Βατικανού γνώριζε την προσέγγιση στη γη ενός πλανήτη που εγκυμονούσε σοβαρούς κινδύνους. Για τον λόγο αυτό, στις αρχές της δεκαετίας του 1990, το Βατικανό ξεκίνησε το διαστημικό πρόγραμμα Σιλόου, μια μυστική αποστολή που αποτελούσε μέρος ενός ευρύτερου διαστημικού προγράμματος του Βατικανού με την ονομασία Κυρίσμε. Για το κρυφό διαστημικό πρόγραμμα Σιλόου κατασκευάστηκε μυστικά ένα σκάφος ανιχνευτής μέσα στην περιοχή 51, μακριά από τα μάτια των πολιτικών επιστημόνων της ΝΑΣΕ, οι οποίοι θα μπορούσαν να διαρρεύσουν τις πληροφορίες στο κοινό. Για την εκτόξευση του ανιχνευτή του Βατικανού Σιλόου στο διάστημα, με αποστολή την αναζήτηση του πλανήτη Χ, δεν χρησιμοποιήθηκε πύραυλος της ΝΑΣΕ, αλλά μεταφέρθηκε στο διάστημα από ένα υπερμυστικό στρατιωτικό αεροσκάφος Αράρε, το οποίο είναι ένας τύπος αεροσκάφους που μπορεί να εγκαταλείψει τη γήινη ατμόσφαιρα και να ταξιδέψει στο διάστημα. Η Αγία Έδρα διαθέτει εκατομμύρια δολάρια στην υπηρεσία πληροφοριών του Βατικανού για το μυστικό διαστημικό της πρόγραμμα και, το 1993, το VARG, Vatican Observatory Research Group, σε συνεργασία με το Steward Observatory, ολοκλήρωσε την κατασκευή του τηλεσκοπίου του Βατικανού στο όρος Graham, της Toyasson, στην Αριζόνα, με την Vatican Advanced Technology. Ένα από τα σημαντικότερα αστρονομικά κέντρα στον κόσμο που διαθέτει την πιο εξελιγμένη υπέρυθρη τεχνολογία στον πλανήτη για την ανίχνευση λεπτών και διαδιαστατικών ενεργειών και παρουσιών εκείνων άγνωστης προέλευσης. Στη συνέχεια, προσέθεσαν 2 νέα ραδιοτηλεσκόπια στο παρατηρητήριο με ένα τρομακτικό όνομα, Lucifer 1 το 2010 και Lucifer 2 το 2011. Σύμφωνα με τους Ιησουήτες, το Lucifer θα ήταν ακρονίμιο του Large Binocular Telescope Near Infrared Utility with Camera and Integral Field Unit for Extragalactic Research. Προφανώς, η ελίτ των Ιλουμινάτι δεν επιλέγει αυτά τα ονόματα τυχαία. Ένα άλλο παρατηρητήριο του VARG, Vatican Observatory Research Group, με τεχνολογία VAT, αλλά υπερμυστικού χαρακτήρα, βρίσκεται στην Αλάσκα, με μια καμουφλαρισμένη κατασκευή. Ώστε να μην αναγνωρίζεται από τον πληθυσμό ως βάση διαστημικών παρατηρήσεων, όπου μελετώνται ανώμαλα ουράνια σώματα που πλησιάζουν τη Γη. Μία άλλη μυστική βάση αστρονομικής εξερεύνησης βρίσκεται στο αστεροσκοπείο Λας Καμπάνα στην έρημο της Ατακάμα στη Χιλή. Αυτά τα αστρονομικά αστεροσκοπεία διοικούνται και διαχειρίζονται αποκλειστικά από επιστημονικούς αστρονόμους του τάγματος των Ιησουητών. Γιατί τόσες πολλές επενδύσεις σε μυστικά αστρονομικά παρατηρητήρια, ανιχνευτές και δορυφόρους, ακόμη και εξελιγμένα ραδιοτηλεσκόπια με υπέρυθρη τεχνολογία για την παρακολούθηση και μελέτη των ουράνιων σωμάτων, λάμψων πλανητών, αναζήτηση νέων πλανητών, κομητών και αστεροειδών. Μήπως ο στόχος είναι διαφορετικός και κρύβουν αυτή την πληροφορία από την ανθρωπότητα? Η αλήθεια είναι ότι, αν και το κρύβουν από όλο το κοινό,
Ακολουθούν τα βήματα γιγάντιων αστέρων όπως ο Νιμπίρου, ο Μπάρναρτ, η Νέμεσης και άλλων ουράνιων σωμάτων που απειλούν τη Γη.